Θα ξεκινήσω από την αντίστοιξή τους. Από έναν από τους λίγους που όταν του προσέφεραν την Αθήνα, την νυχτερινή Αθήνα στα πόδια του, είπε «Δεν θέλω, δεν θα πάρω άλλο». Αποτελεί ιδιαίτερη τιμή για μένα και για την εκπομπή απόψε, που ο Στέλιος Καζαντζίδης μίλησε ανοιχτά και μας είπε πράγματα τα οποία είμαι βέβαιος, κυρίες και κύριοι, ότι θα σας γοητεύσουν. Μας μίλησε για τη νύχτα, για το λαϊκό τραγούδι, για τη ζωή του, για το πώς βλέπει την Ελλάδα. Να τον ακούσουμε. Σήμερα πολλοί τραγουδιστές λένε ότι τραγουδάνε λαϊκά τραγούδια. Είναι για μένα σφετερισμός της λέξης. Δηλαδή δεν υπάρχει λαϊκό τραγούδι σήμερα. Πολύ λίγο, πάρα πολύ λίγο. Πολύ λίγο. Γιατί? Πάρα πολύ λόγοι. Λαϊκό τραγούδι είναι η μετανάστευση, είναι η αδικία, είναι η φυλακή, είναι η μάνα, είναι ένα σωρό κοινωνικά θέματα, τα οποία σήμερα τα έχουν βάλει στο περιθώριο και έχουμε τα γνωστά αυτά ακούσματα, ας πούμε, που είναι για μένα, πέρα είναι για πέρα, απαράδεκτα. Εντάξει, αυτό είναι μια περίπτωση. Αλλά όλα τα τραγούδια είναι συνουσιακά. Συνουσιακά. Ναι. Όχι ερωτικά, συνουσιακά. Ω, προς Θεού, όχι. Ερωτικά τραγούδια λέγανε στην εποχή μου ο Μαρούδας, ο Γούναρης, η Σοφία Ιβέμπο. Τραγούδια ερωτικά που... Ο Τσαβουσάκης. Βεβαίως. Ο Τσαβουσάκης ήταν για μένα... Εγώ είχα δύο δασκάλους. Ο ένας με δίδαξε με τη φωνή του χωρίς να το ξέρει και ο άλλος με δίδαξε με την τέχνη του. Μάλιστα ήταν και αόματος ο Στελάκης ο Χρυσίνης, μεγάλος μουσικός. Μου δίδαξε τις τεχνικές, τις αναπνοές, που πρέπει να μπαίνει πόνος, πώς μπαίνει ο πόνος και όλα αυτά. Ο Τσαουσάκης, επειδή μου άρεσε σαν τραγουδιστής, η φωνή μου πλάγιασε απάνω στη δική του. Mm-hmm. Στο ξεκίνημά μου, με πολλά τραγούδια, ακόμα και εγώ ίδιος, αμφιβάλλω αν είμαι εγώ. Τόσο πολύ του έμοιαζε. Καλά, πόνος δεν υπάρχει σήμερα, αδικία δεν υπάρχει σήμερα, φυλακή δεν υπάρχει σήμερα. Πώς δεν υπάρχει, είναι δυνατόν. Γιατί το λέω. Τι έγινε η μάνα, έλειψε η μάνα από τη ζωή μας. Ξέρετε, οι μάνες πάλι για να είναι παιδιά. Δυστυχώς. Γιατί ο καημός δεν βγαίνει όπως τον έβαλες εσύ. Θέλω να πιστεύω πως το λαϊκό τραγούδι, μάλλον οι εταιρείες είναι αυτές που δεν το θέλουν, ας πούμε, και θέλουν να το βγάλουν από τη μέση τελείως. Γι' αυτό και εγώ είχα, έχω και θα έχω, όσο ακόμα θα υπάρχω, πόλεμο. Όταν λέμε πόλεμο, μιλάμε για πόλεμο. Πόλεμο. Μέχρι να λείπει ο δίσκος μου από τα παρατήρια, μέχρι εντολές ραδιοφωνικού σταθμούς να μην παίζομαι και άλλα πολλά. Τεχνάσματα άλλα σε τηλεοπτικά κανάλια με ακουστικά στα αυτιά από κάποιες παλιές κόπιες που είχαν, ότι ορίστε ο Καζαντζίδης είναι αυτός ο σημερινός με τα ακουστικά που τραγουδάει, τον πήραμε στο στούντιο. Αυτά όλα είναι αθέμητα και κάπου μπερδεύουν και τη λέξη εμπόριο, ας πούμε, λένε είναι αντιεμπορικά και αυτά. Εδώ έπρεπε να μιλήσει η πολιτεία, ας πούμε. Τι πράγματα είναι αυτά, αυτά είναι έσχη. Mm-hmm. Αυτά είναι πέρα για πέρα παράδεκτα. Εγώ είμαι ένας τραγουδιστής που δεν επιδίωξα ούτε χρήματα να κερδίσω. Εγώ θέλησα τη φωνή μου να τη δώσω διάπλατα στον κόσμο, να τη χαίρεται. Εάν κάποιοι μου την πνίγουν, ας πούμε, και αυτά, κάπου έχω παράπονα από την πολιτεία που δεν ενδιαφέρεται να φτάνει η φωνή μου στο τελευταίο σπίτι. Ξέρουμε όλοι ότι ο κόσμος σ' αγάπησε, σ' αγαπάει και θα εξακολουθήσει να σε λατρεύει και να ακούει με ιδιαίτερη ευαισθησία και αγάπη τη δουλειά σου. Εγώ εκείνο που θέλω να σε ρωτήσω είναι, επειδή ο κόσμος εστερήθηκε πολύ τα τελευταία χρόνια, πώς σκέπτεσαι να κρατήσεις σε διάρκεια την επικοινωνία με τον κόσμο αυτό? Κοιτάξτε να δείτε, κάποτε είχε έρθει ο Αζναβούρ στην Ελλάδα και είχε γίνει μια μάχη, τίνος όνομα θα έμπαινε πρώτο. Αν θυμάμαι καλά, στο μαγαζί που θα δούλευε ο Αζναβούρ, δούλευε ο Σταμάτης ο Κόκοτας τότε, που ήταν μεγάλο όνομα για την εποχή εκείνη.
και είχε αξιώσει να μπει πιο μπροστά το όνομά του. Μα του λένε, είναι ατραξιόν, α πούμε, ήρθε για μερικές μέρες ο άνθρωπος και είναι ο Αζναβούρ, πώς θα το κάνουμε. Ας, κάπου τα βρήκανε. Όμως, αυτό που έμαθα είναι ότι το πρώτο βράδυ που πέταναν τις γαρδένιες και βγήκε ο Κόκοντας και τραγούδαγε, και άλλοι φυσικά καλλιτέχνοι του κέντρου, πατάγαν τις γαρδένιες που ήταν γεμάτο το βαλκοσένικο, το τσιμέντο. Ο Αζναβούρ πάταγε στις μύτες για να μην πατάει τις γαρδένιες. Δηλαδή, διαφορά ανθρώπου, διαφορά καλλιτέχνης. Πώς έβλεπε ο Αζναβούρ τα λουλούδια και πώς τα βλέπουμε εμείς οι καλλιτέχνες. Εντάξει, το λουλούδι είναι λουλούδι. Εγώ έφυγα γιατί ένας από τους σοβαρότερους λόγους ήταν ότι είχε αρχίσει το σπάσιμο να γίνεται πολύ της μόδας. Σπάγανε πολύ άσχημα. Και έφυγε ένας πάτος από ένα μπουκάλι και μου πέρασε ξυστά από εδώ και κάπου ανατρίχιασα. Και βεβαίως δεν μπορούσες να πατάς λουλούδια. Δεν μπορούσες να πατάς τα λουλούδια. Ακόμα τα λουλούδια δεν είναι. Εμείς είχαμε τα μπαλόνια τότε. Που σκάγανε και βγάζανε μια απέσια μυρωδιά. Κάπου τα απαγόρευα, κάπου με παρακαλούσαν τα αφεντικά ότι η γαρδαρόμπα αφήνει λεφτά και με αυτά και... Κύριε Καζαντζίδη, Στέλιο, έχεις τραγουδήσει για την Ανατολή. Από τους δύο γονείς πατάς την Ανατολή. Ο πατέρας από τον Πόντο, η μητέρα από την Μικρά Ασία, από την Ιωνική παραλία. Θέλω να σε ρωτήσω, για σένα η Ελλάδα πού πατάει, η ψυχή της Ελλάδας πού πατάει. Πατάει στην Ανατολή ή στη Δύση, στην Ευρώπη. Πού βρίσκεται. Η Ελλάδα, όπως και όλες οι χώρες του κόσμου, έχουν διάφορες ράτσες. Το προσωγικό στοιχείο, αυτό το ανατολίτικο, ας πούμε, είναι αυτό που υπερισχύει. Έχουμε τους πρόσφυγες από τον Εύξηνο Πόντο, από όπου είμαι και εγώ. Έχουμε τους πρόσφυγες από τα παράλια της Τουρκίας και από μέσα από Τουρκία, από τα βάθη της. Έχουμε πρόσφυγες από Ρουμανίες, έχουμε διαφόρων ειδών πρόσφυγες. Αλλά το ανατολίτικο προσφυγικό στοιχείο είναι αυτό που υπερέχει, ας πούμε. Δηλαδή η Ελλάδα μάλλον υπερέχει σε Ανατολή. Σε Ανατολή. Ναι, βέβαια. Γι' αυτό και έχουμε ακόμα και τα δημοτικά μας τραγούδια. Παραμελήσαμε εκείνο τη μυρωδιά του Θημαριού και το στήθος το έξω, ναι, τη λεβεντιά του Τσάμικου, ναι, και αυτά, και το γυρίσανε στα Βυζαντινά. Που αυτό και μόνο δείχνει, ας πούμε, ότι ο κόσμος, το προσφυγικό στοιχείο είναι αυτό που γλεντάει πιο πολύ, που είναι και πιο πολύ, ας πούμε, που γεμίζει τα μαγαζιά εν ολίγης. Γέμιζε τα μαγαζιά τότε. Δεν ξέρω σήμερα αν οι πρόσφυγες αυτοί έχουν τη δυνατότητα να πηγαίνουν σε αυτά τα μαγαζιά που είναι πανάκριβα, από ό,τι ακούω, κάποιες 20.000 το μπουκάλι, ένα μπουκάλι 20.000. Δηλαδή με 5 μπουκάλια πρικίζουμε την κόρη μας να παντρευτεί. Να ρωτήσω κάτι, τους νέους ανθρώπους πώς τους βλέπεις, Στέλιο, τα σημερινά νέα παιδιά, τον τρόπο που ζουν, που διασκεδάζουν, τις αξίες τους, τον τρόπο που ντύνονται, που ερωτεύονται. Έχουν αλλάξει πολλά πράγματα, σ' αρέσουν όπως είναι έτσι. Όχι καθόλου. Τα σημερινά παιδιά δεν σέβονται καθόλου τα... Ας αρχίσω από τα γερατιά και τις μέσης ηλικίας ανθρώπους. Δεν υπάρχει εκείνη η υπαναχώρηση, ας πούμε, σε καυγάδες και αυτά, πετιώνται σαν τα κοκόρια, κάνουν επίδειξη. Έχουν ένα θράσος, άσχημο ντύσιμο, συμπεριφορά όχι καλή. Γενικά η νεολαία είναι χαλασμένη, δεν είναι αυτή που πρέπει, ας πούμε. Εσύ επέμεινες άλλωστε να τραγουδάς για τη μάνα, τραγούδια τα οποία βεβαίως δεν σηκώνουν καμία κοπέλα στην πίστα, ίσως, τραγούδια για τα οποία δεν ρένει κανείς με γαρδένιες ο τραγουδιστή ή δεν του ανοίγει σαμπάνιες, για αρχέτυπα της Παναγίας που μεταφέρονται μέσα από τη σχέση του Έλληνα με τη μάνα του, και επιμένεις ακόμη, Στέλιο. Ναι. Και μιλάω για το δίσκο σου, τον τελευταίο δίσκο που έκανες με τον Νικολόπουλο. Επιμένεις. Ναι. Επιμένω και θα επιμένω, γιατί ο κόσμος με λατρεύει εμένα, δεν μπορώ να τον προδώσω και να γίνω κι εγώ. Υπάρχουν 2.000 τραγουδιστές που τραγουδάνε τον έρωτα, ας πούμε, τον κακό έρωτα. Να συνεχίσω κι εγώ να γίνουμε 2.001, όχι. Εγώ θα συνεχίσω όσο θα υπάρχω
να λέω αυτά τα γνωστά ακούσματα και λένε πως μέσα σε 48 ώρες έπιασα ένα ρυθμό περίεργο. Ναι. Αγοράζει ο κόσμος τους δίσκους μου χωρίς να τους ακούει. Μου έχει τέτοια εμπιστοσύνη, πιστεύει στην εκλογή μου. Ξέρει ότι δεν θα τον προδώσω, δεν θα πω τραγούδια που δεν θα του αρέσουν. Τους πολιτικούς πόσους βλέπεις σήμερα? Όλων των χώρων και όλων των κομμάτων. Για την Ελλάδα μιλάμε. Για την Ελλάδα μιλάμε. Τι να πω, νομίζω πως το μόνο που δεν κοιτάνε είναι η χώρα μας. Έχουν διχάσει τον κόσμο όλα αυτά τα χρόνια. Ακόμα υπάρχουν καφενεία που είναι μπλε και κόκκινα βαμμένα και πράσινα, περιστέρια μπλε πράσινα βαμμένα, άνθρωποι του ενός κόμματος πάνε στο μαγαζί του κομματάρχη τους, άλλοι. Δηλαδή πράγματα που είναι πολύ αστεία. Αυτά τα έχουν ξεπεράσει έξω. Έζησα κάποιες εκλογές τότε που είχε βγει ο Κάρτερ στην εξουσία, ήμουνα στην Αμερική. Την και πολύ τη λατρεύω, γιατί είναι η πιο δημοκρατική χώρα από όσες έχω γνωρίσει. Εγώ λόγω της δουλειάς μου έχω γνωρίσει περισσότερο από το μισό πλανήτη. Η Αμερική είναι μια χώρα που θα ήθελα να τελειώσω εκεί τη ζωή μου. Το λέω με πολύ παράπονο. Είναι η χώρα που πάνω απ' όλα αυτό που μ' άρεσε ήταν ο σεβασμός στον πολίτη. Και τα γερατιά δεν τα πετάνε όπως εδώ. Ήθελα να σε ρωτήσω, αν επρόκειτο να έχεις απέναντί σου κάποιους επώνυμους Έλληνες, ας πούμε τον Καραμαλή, τι θα του έλεγες? Στο σπίτι σου, αν πίνετε καφέ, τι θα του έλεγες μεταξύ σας? Να κάπου να τα βρούνε μεταξύ τους και να κοιτάξουν το καλό αυτού του τόπου. Όχι σε λόγια όμως, να γίνουν έργα, πραγματικά έργα. Την τηλεόραση και την έκρηξη των μέσων μαζικής ενημέρωσης πώς τη βλέπεις? Τα πολλά κανάλια, τα πολλά ραδιόφωνα, τα προγραμματά τους. Έχει μπερδευτεί ο κόσμος πάρα πολύ. Γι' αυτό και δεν γίνονται και επιτυχίες τραγούδια. Τα ακούει σε πρώτη ζήτηση, ο καθένας τα σερβίρει όπως θέλει. Εδώ τα ισοπεδώνουμε όλα. Είδαν κάποτε το σουβλάκι είχε λεφτά, όλα τα σπίτια τα μετέτρεψαν σε σουβλατζίδικα, ας πούμε. Ήθελα να σε ρωτήσω, με τον κόσμο που σε αγαπάει και σε στερείται, και το ξέρεις αυτό, πώς σκέπτεσαι να επικοινωνήσεις? Είναι ο δίσκος, είναι κάποιοι δίσκοι που θα βγουν ακόμη, επιτυχίες από την πρώτη στιγμή, που ακούγονται και τραγουδιούνται και θα τραγουδιούνται όπως και τα παλιά τραγούδια. Από εκεί και πέρα, συναυλίες, τι άλλο? Δεν ρωτάω για κέντρο, γιατί το έχεις απορρίψει νομίζω. Και το απορρίψεις και με μεγάλα νούμερα. Ούτε να ακούω. Έχουν ακουστεί τρομερά νούμερα που σου έχουν προσφερθεί. Ούτε θέλω να ξέρω, ούτε με ενδιαφέρει, ούτε... Δεν είμαι εκεί εγώ, δεν με ενδιαφέρουν τα χρήματα. Εγώ, αν μπορούσα να την κάνω καθαρά λειτουργήμα τη δουλειά μου, να μην πληρώνομαι καθόλου, ας πούμε, να τραγουδάω για τον κόσμο έτσι, θα το έκανα, αλλά δυστυχώς υπάρχει και η ζωή. Υποχρεώσεις. Λοιπόν, τι θα επιλέξεις, συναυλίες, τι θα κάνεις? Τίποτα, μόνο δίσκους. Μόνο δίσκους. Μόνο δίσκους. Μόνο δίσκους. Και αυστηρά επιλεγμένα τραγούδια να τα αγκαλιάζει πάντα ο κόσμος που θέλω εγώ, ας πούμε. Αυτός που αγαπώ και με αγαπάει. Δεν με ενδιαφέρει ο κόσμος που πάει στα νυχτερινά κέντρα και αυτά. Τους θεωρώ κάθε άλλο παρά αγκλετζέδες. Κύριε Καζαντζίδη, Στέλιο, επειδή έχουμε την τιμή που Αντένα και εγώ να σε φιλοξενούμε στην πρώτη εκπομπή του χρόνου, στο πρώτο προφίλ του χρόνου, μια θερμή παράκληση να ξεχάσεις εμένα, τη δική μου παρουσία, να κοιτάξεις μέσα από την κάμερα τους πάρα πολλούς ανθρώπους που σε αγαπούν και σε ακούνε και σε λατρεύουν. Ανθρώπους που δεν μπορεί να χωρέσει ίσως ένα δωμάτιο, ένα στάδιο, ένα γήπεδο, αλλά μπορεί να χωρέσει η κάμερα, η τηλεοπτική κάμερα που έχει μια παγκοσμιότητα, και να τους πεις δύο λόγια, δύο ευχές για τον καινούριο χρόνο. Καλή χρονιά να έχουν και χρόνια καλά, όχι πολλά, καλά.